Ποιο είναι το αγαπημένο σου τραγούδι αυτή την εποχή? Λοιπόν, δεν είναι αυτή την εποχή, γιατί είναι λίγο εποχιακό, αλλά εγώ το ακούω σε πολύ μεγαλύτερη περίοδο χρονική. Είναι, το λέω ειλικρινά, δεν το λέω για να πάρω εκπομπή, ειλικρινά το πιστεύω, είναι το Γουτσου Γουτσου του Νίκου Κοκλώνη. Το άκουγα από Δεκέμβρη που βγήκε μέχρι τέλη Φλεβάρι. Δεν το πιστεύω αυτό που είπες. Ναι. Είναι κομματάρα και τρελαίνομαι γιατί λέει Γουτσου Γουτσου να μου κάνεις. Και στον επόμενο στίχο λέει Μουτσου Μουτσου τα χιλάκια μου να με τρελάνεις. Και κάνει ομοιοκαταληξία το Γουτσου με το Μουτσου και είναι δύο φιές. Ποιο είναι το τραγούδι που δεν μπορείς να ακούσεις με τίποτα? Οτιδήποτε δεν είναι το Γουτσου Γουτσου του Νίκου Κοκλώνη. Έχω τεράστιο θέμα με οτιδήποτε άλλο. Αγαπημένος τραγουδιστής, μην πεις ο Νίκος Κοκλώνης. Εντάξει, δεν θα το πω αυτό. Αγαπημένος μου τραγουδιστής, ο Φρέντι Μέρκιουρι. Αγαπημένη τραγουδίστρια? Η Σοφία Βέμπο. Αυτό μου ήρθε τώρα. Okay. Ήταν. Παιδιά της Ελλάδος, παιδιά. Η πρώτη συναυλία που πήγες? Λοιπόν, η πρώτη συναυλία που πήγα ήταν Βασίλης Παπακοσταντίνου. Ήταν κάπου στη Ζάκυνθο που πάω καλοκαίρι εγώ εκεί. Και είχε έρθει να τραγουδήσει στη Ζάκυνθο πριν πάρα πολλά χρόνια, δεν θυμάμαι πότε. Είμαι και μικρός, έτσι. Πάρα πολλά, αλλά ναι. Ο πρώτος δίσκος που αγόρασες? Λοιπόν, το πρώτο CD που αγόρασα, γιατί δεν έχουμε προλάβει τους δίσκους, σωστά, ήταν το Lion King, το soundtrack από το Lion King. Στα αγγλικά πάντα, έτσι, οτιδήποτε άλλο το θεωρώ προσβολή. Τραγούδα μου λίγο Lion King. Ποιο τραγούδι θες? Όποιο θες. Αγγιμπένια, μαμα μίνα. Αγγιμπένια. Ένα τραγούδι που έχει συνδυάσει τα εφηβικά σου χρόνια με αυτό. Με αυτού είναι το ροκάραμε με κάτι λιωμένα παγωτά, κάτι τρύπες, κάτι τέτοια. Λιωμένα τρύπες στο συγκρότημα. Το κατάλαβα. Λιωμένο παγωτό. Τα άκουγα πάρα πολύ, ξύλινα σπαθιά. Ήμουν ρόκα, ένα τρελό ροκά τότε. Λίγο με το μουσικά ζει κάτι. Δεν το είχα τότε. Είχα πέντε τρίχες, τις άφηνα όμως. Δεν μάσαγα. Ποιο τραγουδιστή θα τραγουδούσε το soundtrack τη ζωή σου? Και δεν μπορώ να επιλέξω Νίκο Κοκλώνη, α πούμε. Α, πάρω το Γιώργο Γιαννιά που ήταν πριν εδώ και έχει και αυτός κομματάρα το για τα φιλιά σου, την αγκαλιά σου. Αυτό θα ήταν το soundtrack της ζωής σου. Ναι, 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 γιατί είναι κομματάρα. Το για τα φιλιά σου, την αγκαλιά σου. Για τα φιλιά σου, την αγκαλιά. Δώσε λίγο. Δεν το περιμένει κανένας. Τι περίμενες να ακούσεις από μένα? Δεν ξέρω, κάτι άλλο. The show must go on, ας πούμε. Όχι. Για τα φιλιά σου, την αγκαλιά σου. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κάντε καλά.